Σήμερα, αγαπητοί μου, Κυριακή των Βαΐων, εορτάζομαι την θριαμβευτική είσοδο του Χριστού στα Ιεροσόλυμα, που είναι σύμβολον ότι μετά το πάθος θα εισήρχεται ο Ιησούς ως άνθρωπος εις την Βασιλεία του Θεού. Ό,τι και να αγγίξουμε από τη σημερινή περικοπή της εορτής, μας παραπέμπει σαν σύμβολο μελλόντων πραγμάτων. Και αυτό το ονάριον, το γαϊδουράκι ονάριον, που εκάθισε ο Κύριος, και αυτό είναι ένα σύμβολο. Είναι γνωστό ότι ο όνος είναι ακάθαρτον ζώων και απειγορεύεται η θυσία του. Και τώρα ο Κύριος κάθεται επάνω σε ονάριον, που συμβολίζει τα ακάθαρτα έθνη επί των οποίων θα καθίσει, από τα οποία θα πιστευθεί. Πάντως, εκείνο που παρατηρούμε στην Αγία Γραφή, Παλαιά και Καινή Διαθήκη, κάποια πράγματα ανήκουν αποκλειστικά εις τον Κύριον με έναν πλούσιο συμβολισμό. Ίσως δεν έχουμε προσέξει μια λεπτομέρεια εις την σημερινή θριαμβευτική είσοδο του Ιησού. Μας την διασώζει ο Μάρκος την λεπτομέρεια αυτή. Μας λέγει, και λέγει αυτής εις τους μαθητάς του: «Υπάγεται εις την κόμην την κατέναντι ημών», πηγαίνετε σε εκείνο το χωριό, «και ευθέως εις πορευόμενη εις αυτήν», και όταν θα μπείτε μέσα στο χωριό, «ευρίσετε πόλων δεδεμένων», θα βρείτε ένα δεμένο γαϊδουράκι, «εφών επί των οποίων πόλων», εννοείται, «ουδείς ανθρώπων και κάθηκεν». Ποτέ κανένας άνθρωπος επάνω εις αυτόν τον πόλον δεν έχει καθίσει. Λύσανται σε αυτόν, αγάγεται. Αφού τον λύσετε, φέρτε τον εδώ. Έχει και μερικά άλλα τα οποία είναι τεχνικής φύσεως, αλλά εκείνο που κάνει πραγματικά εντύπωση είναι ότι ο Ιησούς εκάθισε ως άνθρωπος επάνω σε ένα ονάριον επί του οποίου κανείς εκ των ανθρώπων ποτέ δεν κάθισε. Και πρέπει να υπονοηθεί ότι και με τα ταύτα άνθρωπος δεν εκάθισε. Δηλαδή παρατηρούμε ότι μερικά πράγματα ανήκουν εις τον Χριστόν σαν μια αποκλειστική χρήση. Πρόκειται για μια αφιέρωση. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι και η παρθενία της Θεοτόκου, προσέξατε αυτό, ήταν μια αποκλειστική περίπτωση αφιερώσεως εις τον Χριστόν. Ο χώρος της Παρθένου Μαρίας. Η Θεοτόκος ήταν παρθένος πρώτου τόκου, κατά των τόκων και μετά των τόκων. Μάλιστα, ζωγραφικά αποδίδεται, ιστορείται, όπως λέμε, με τρία αστέρια, ένα εδώ στην κεφαλή και δύο εδώ στους ώμους, και εκφράζουν, εκδηλώνουν την παρθενία της Θεοτόκου πρώτου τόκου, κατά των τόκων και μετά των τόκων. Αϊπάρθενος δηλαδή. Είναι βαρυτά τη βλασφημία να αποδώσουμε γάμον και παιδιά εις την Θεοτόκον, όπως αποδίδουν οι Προτεστάντε και άλλοι αιρετικοί. Είχε, λέει, κι άλλα παιδιά η Θεοτόκος, και τι θα πείραζε αυτό, λέγουν. Δεν διδάχτηκαν ότι υπάρχουν μερικά πράγματα αποκλειστικής χρήσεως του Ιησού Χριστού. Εάν το γαϊδουράκι αυτό ήταν αποκλειστική περίπτωση, πόσο μάλλον η Θεοτόκος. Γι' αυτό στον περίλαμπρο ακάθιστον ύμνων
αποδίδομαι αυτό το χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Νύμφη, αλλά είσαι ανύμφευτος. Δηλαδή ούτε σύζυγο να απέκτησες. Ο Ιωσήφ ήταν απλώς βοηθός. Βοηθός. Ήτανε κατά τον νόμο να μην κατηγορηθεί Θεοτόκος. Πώς είχε παιδί ενώ ήτο άγαμος? Διότι την αγαμία δεν θα μπορούσαν ποτέ να την αντιληφθούν οι Εβραίοι και θα λιθοβολούσαν την Θεοτόκο. Είναι λοιπόν παριστάμενος ως σύζυγος. Ουδέποτε σύζυγος. Ουδέποτε. Το ξαναλέγω. Έτσι λοιπόν βλέπουμε εδώ ότι Θεοτόκος ήταν αποκλειστικός χώρος του Θεού Λόγου που θέλησε να ενανθρωπίσει. Κάτι ανάλογο συνέβη και με τον τάφο του Χριστού. Μας πληροφορεί ο Ιωάννης και μας λέει: «Ειν δε εν το τόπο όπου εσταυρώθη ο κήπος», δηλαδή κοντά στο Γολγοθά, «και εν το εσταυρώθη κήπος και εν το κήπο μνημείων κενών». Εκεί λέει υπήρχε ένα καινούριο μνημείο, ενώ ουδέπο ουδείς ετέθη, εις τον οποίον τάφον ποτέ, λέει, δεν ενταφιάστη κανένας. Τον είχε κάνει ο ιδιοκτήτης του να είναι μόνο για τον εαυτό του οικογενειακά, πλην όμως χρειάστηκε να ταφεί εκεί ο Κύριος, και έτσι αυτή η πρόσθεση, ενώ εν το οποίο τάφο ουδέποτε ουδείς ετέθη, δείχνει τι? Ότι ήταν τάφος αποκλειστικός δια των Χριστών. Για να τονιστεί η αποκλειστική χρήση μόνο δια των Κύριων. Και ο Ματθαίος γράφει: «Και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ ερετήληξεν αυτό, συνδώνει καθαρά», με καθαρό συνδώνει, αγορασμένο από την αγορά. Δεν ήταν καθαρό γιατί πλήθηκε, αγορασμένο από την αγορά. «Και έθηκεν αυτό εν το κενό αυτού μνημείο, ο ελατόμησεν εν τη πέτρα». Καινούριο μνημείο. Όλα αυτά τα καινούρια, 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 ακριβώς τι σημαίνουν? Μία αφιέρωση, μία αποκλειστικότητα. Και κάτι ακόμα, αγαπητοί μου, ο τάφος του Χριστού θα γίνει το παγκόσμιο προσκύνημα, και εκεί δεν έπρεπε να ταφεί ποτέ κανείς εκ των ανθρώπων. Και ακόμη κάτι άλλο, αυτά τα μερικά που χρησιμοποιεί ο Κύριος και είναι μόνο για την προσωπική του χρήση, δείχνουν όλα αυτά ότι θα ήταν ο ανακαινιστής των πάντων. Τα ιερά σκεύη του ναού του Σολομώντος ήσαν, βεβαίως αντιλαμβανόμεθα, εις την αποκλειστική χρήση του ναού του Κυρίου. Ανάμεσα στις πολλές ανομίες που είχε κάνει ο Ναβουχοδονόσορ όταν κατέλαβε και την Παλαιστίνη, ήταν και το άρπαγμα των σκευών χρυσών και αργυρών του ναού του Σολομώντος. Τα άρπαξε όλα, τα έκανε λάφυρα και τα επήγε εις την Βαβυλώνα. Έτσι λοιπόν, ανάμεσα στις πολλές ανομίες που έκανε ο Ναβουχοδονόσορ ήταν και το άρπαγμα αυτών των σκευών. Έπρεπε να τα αρπάξει αυτά? Όχι. Έπρεπε να σεβαστεί τον Κύριον του Ισραήλ? Βεβαίως. Αλλά πού γνώσεις? Ο εγγονός του Ναβουχοδονόσορος, ο Βαλτάσαρ, εν τω μεταξύ ο Ναβουχοδονόσορ είχε πεθάνει, παράθυρε κάποτε ένα δείπνο εις τους πρώτους της Βαβυλώνας. Ήταν εκεί και ποιοι δεν ήσαν σε αυτό το δείπνο? Και ήθελε αυτός, ο Βαλτάσαρ, να παρουσιάσει τις νίκες του παππού του, και διέταξε να φέρουν τα σκεύη του ναού του Σολομώντος που τα είχε λαφυραγωγήσει ο παππούς, και εκεί να πίνει το κρασί του. Ήταν πολλά σκεύη. Έπιναν ιδιαίτερα στο τραπέζι που ήταν οι παλακές του, παλακές, γυναίκες και τα λοιπά, και από εκεί έπινε για να δείξει έτσι ότι αυτός υπήρξε ο παππούς μου και εγώ είμαι ένδοξος εγγονός. Αυτή όμως ήταν η κορυφή
της ασεβίας. Και τότε εκεί που διασκέδαζαν εμφανίστηκε ένα κομμένο χέρι εδώ από τον καρπόν που έγραφε στον τοίχο 4 λέξεις. Να μην πολύ πραγμονόμαστε και καταναλώσουμε την ώρα μας. Κανείς δεν μπορούσε να αναγνώσει. Εκάλεσαν τον τον Δανιήλ να ερμηνεύσει. Και του λέει: «Βασιλιά μου, σημαίνουν αυτές οι 4 λέξεις το εξής: ζυγίστηκες, μετρήθηκες και βρέθηκες λειψός. Γι' αυτό θα τιμωρηθείς απόψε». Απόψε! Αγαπητοί μου, χειροφυλακτούσαν με την ευκαιρία αυτού του δείπνου οι Μίδο Πέρσε, μπήκανε μέσα στο παλάτι, τους έσφαξαν όλους και βεβαίως και τον βασιλιά, τον Βαλτάσα. Έκτοτε η Βαβυλώνα εξαλείφθηκε από το προσκήνιο της ιστορίας. Ουδέποτε ξανάλυσε η Βαβυλώνα, έμεινε μόνο ένα σύμβολο. Όταν ο Ευαγγελιστής Ιωάννης γράφει την αποκάλυψή του και αναφέρεται στη Βαβυλώνα, η Βαβυλώνα δεν υπάρχει πια. Η ιστορική Βαβυλώνα δεν υπάρχει πια. Έγινε σύμβολο, σύμβολο ασεβίας. Λέμε σήμερα ότι η Βαβυλώνα είναι η Ευρώπη, ή καλύτερα ο δυτικός κόσμος. Θέλετε ακριβέστερα, είναι η Αμερική η Βαβυλώνα. Όχι επειδή έχει ποικίλων πληθυσμών, όχι, αλλά διότι μιμείται την αρχαία Βαβυλώνα και θα σταθεί ο πρόδρομος. Η Αμερική, ναι, ναι, ο πρόδρομος ήδη είναι του Αντιχρίστου. Σύμβολον λοιπόν η Βαβυλώνα πλέον έχει γίνει. Έτσι αγαπητοί μου, βλέπουμε ότι όταν οι Εβραίοι πέρασαν από την Αίγυπτο στην έρημο δια της Ερυθράς θαλάσσης, θέλησαν εκεί κατά εντολή του Θεού να κατασκευάσουν αργυρά, κατά εντολή του Θεού, και χρυσά σκεύη της σκηνής του μαρτυρίου. Δώσαν λοιπόν οι γυναίκες όλα τα χρυσαφικά τους, και εντός εισαγωγικών και εκτός εισαγωγικών. Χρυσαφικά λέγονται όλα τα πολύτιμα, πολύτιμα μέταλλα, όχι μόνο ο χρυσός. Τότε ο Μωυσής συνέλεξε πολλά κοσμήματα, πάρα πολλά, και τα αναχώνευσε και τα κατασκεύασε σε σκεύη ιερά. Βραχιόλια, δαχτυλίδια έπαψαν να έχουν το σχήμα αυτό. Τα αναχώνευσε και τότε έκανε τα ιερά σκεύη. Προφανώς δεν θα ήταν ποτέ δυνατόν να επανέλθουν στην αρχική τους χρήση. Ποτέ δυνατόν. Έτσι λοιπόν, θαυμάσια, δείχνει εδώ ότι γίνεται αναχώνευσης για λογαριασμό του Κυρίου. Προσέξτε, θα πει κάποτε για αυτήν τη γη και για αυτό το σύμπαν, θα πει κάποτε ο Χριστός: «Ιδού και να ποιώ πάντα». Να, όλα τα κάνω καινούργια. Δεν υπάρχει τίποτε το παλιό, όλα καινούργια. Αυτή η ανακαίνιση βγαίνει από τα δείγματα αυτά που τόση ώρα σας αναφέρω. Αλλά ακόμη συνέβη και το ίδιο με τα χάλκινα αντικείμενα που πήραν μαζί τους οι Εβραίοι. Μάλιστα, ούτε λίγο ούτε πολύ, είπε ο Μωυσής κατά εντολή του Θεού: «Ζητήσατε από τις γειτόνισές σας ό,τι χάλκινο υπάρχει. Θα τα πάρετε και θα φύγετε». Μπράβο, θα πει κάποιος, τα δανείστηκαν και πήραν δρόμο και έφυγαν. Αγαπητοί μου, δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι χρωστούσε ο Φαραώ πολλούς μισθούς στους Εβραίους που ήσαν απλήρωτοι. Ένα τελευταίο ήταν αυτό, μία δικαίωση των μισθών που είχαν οι Εβραίοι να λάβουν. Αυτά τα χάλκινα
τα εμάζεψε όλα ο Μωυσής, όλα όσα χρειάζεται, και έγινε κατόπιν το θαυμάσιο, αφού χτίστηκε ο ναός Σολομώντος, το θαυμάσιο εκείνο χάλκινο θυσιαστήριον ήταν πελώριο, ήταν πρώτου ναού, ήταν στα δυτικά του ναού. Έτσι λοιπόν συμβαίνει και με τα δικά μας, αγαπητοί μου, αφιερώματα, γιατί εκεί πρέπει να φτάσουμε. Όταν κάνουμε ένα αφιέρωμα εις τον Θεό, το αφιέρωμα αυτό δεν ξαναγυρίζει εις την αρχική του χρήση. Και είναι γνωστό ότι εμείς έχουμε ως χριστιανικός ναός, έχουμε το Άγιον Ποτήριον, το οποίο βεβαίως δεν μπορεί να γυρίσει πίσω σε χρήση, με την άνεια να το έχουμε στο τραπέζι μας και να πίνουμε κρασί. Ο Θεός να φυλάξει, μη πάθουμε εκείνο το οποίο έπαθε ο Βαλτάσαρ. Αλλά είναι ακόμη αφιερωμένο εις τον Θεό, είναι αφιερωμένο και εις την Θεοτόκον, και δεν μπορεί να βεβηλωθεί. Ποιο? Το Άγιον Όρος. Το Άγιον Όρος είναι αφιερωμένο στην Θεοτόκον. Γι' αυτό λέμε το περιβόλι της Παναγίας. Γι' αυτό πολλοί ναοί στο Άγιον Όρος είναι επωνόματι της Υπεραγίας Θεοτόκου. Έτσι καθιερώθηκε. Παναγία μας, σου αφιερώνουμε αυτό το κομμάτι της ξέρας, δηλαδή αυτό το ακροτήριον, το γνωστό του Άθωνος, σου το αφιερώνουμε εσένα. Δεν θα μπει γυναίκα μέσα. Όχι γιατί εμείς οι μοναχοί θα πειραζόμαστε. Στον κόσμο έξω έχουμε και τα βατά και τα άβατα μοναστήρια. Είναι γνωστό, πολύ γνωστό. Ύστερα οι αγιορείτες δεν βγαίνουν και έξω, δεν βλέπουν και γυναίκες. Θα ήταν θέμα πειρασμού το θέμα, το ζήτημα? Όχι βεβαίως. Αλλά το Άγιον Όρος είναι αφιερωμένο εις την Θεοτόκον. Έγιναν πολλές προσπάθειες τώρα με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα λοιπά. Το φέρνουν γύρω γύρω το θέμα, το ξαναφέρουν γύρω γύρω το θέμα, τελικά το Άγιον Όρος να αλωθεί από τις γυναίκες. Όχι ότι οι γυναίκες είναι ακάθαρτες, άπαγε, κάθε άλλο, απλώς είναι αφιερωμένο. Όπως λέμε, μέσα στο ιερό δεν μπαίνουν γυναίκες. Γιατί? Είναι αφιερωμένο στον Κύριον. Όχι γιατί οι γυναίκες είναι ακάθαρτες. Ούτε το αίμα, περί ο λόγος, είναι ακάθαρτον. Θα ήταν περίεργο το αίμα να είναι ακάθαρτον και ο τόκος να είναι καθαρός, αν είναι δυνατόν ποτέ. Για λόγους που ο Θεός ξέρει, είχε τοποθετηθεί έτσι στην Παλαιά Διαθήκη, ότι αυτό θα είναι ακάθαρτο τόσο καιρό. Τίποτα άλλο. Για κάποιους λόγους. Θέλετε να προστατεύσει τη γυναίκα από τον άνδρα ο οποίος θα ήταν λέμαργος και απρόσεκτος, και ενώ η ιδία θα ήταν λεχοίδα, έπρεπε να την προστατεύσει. Και όχι γιατί η γυναίκα είναι ακάθαρτη. Προσέξατε εδώ τι λέει όμως ο Θεός. Είναι ακάθαρτη η γυναίκα σου και θα γίνεις και εσύ ακάθαρτος, και θα πρέπει να πάρεις, να κάνεις καθαρμούς. Πρακτική λόγη. Τίποτε άλλο. Αυτό είναι όλο. Το Άγιον Όρος λοιπόν, επανέρχομαι, είναι αφιερωμένο εις την Υπεραγία Θεοτόκων. Αλλά το στριφογυρίζουν το θέμα να μπουν, αγαπητοί μου, μέσα γυναίκες. Αυτό δεν θα είναι χωρίς συνέπειες, ξέρετε. Δεν θα είναι χωρίς συνέπειες. Κατά τον εμφύλιο πόλεμο, λίγες δεκαετίες πίσω, κάποιες γυναίκες αντάρτισες μπήκανε στο Άγιον Όρος, και μάλιστα σε μία μονή, να μην ονοματίσω τη μονή, έστησαν χορό τρόπαιον. Αγαπητοί μου, την επομένη δώσανε μία μάχη. Όλες αυτές οι γυναίκες που χόρεψαν μέσα στο Άγιον Όρος στην αυλή μιας μονής, όλες εφωνεύτησαν. Όλες εφωνεύτησαν. Είναι φοβερό, δηλαδή φοβερό, όλα αυτά τα πράγματα. Είναι γνωστό ακόμα ότι ο Θεός έδωσε τη νίκη στους Εβραίους στην πόλη Ιεριχώ με έναν όρον. Δεν θα πολεμήσετε. Η Ιεριχώ θα κυριευθεί. Όλα όμως τα σκεύη, χρυσά, αργυρά, χάλκινα, ανήκουν σε μένα, λέει ο Θεός. Και θα πάρετε, θα κατακτήσετε την γη της Χαναάν αμαχητή.
Το δυστύχημα είναι ότι την πρώτη μάχη που έδωσαν για να κατακτήσουν μια πόλη μετά από την Ιεριχώ, νικήθηκαν. Διαμαρτυρήθη εις τον Θεόν ο Ιησούς του Ναβί και είπε: Κύριε, δεν μας είπες ότι αμαχητή θα κατακτήσουμε όλες τις άλλες πόλεις της γης Χαναάν? Ναι, λέει ο Θεός, ναι. Αλλά ανάμεσά σας είναι ένας κλέπτης, ο οποίος κράτησε κυρίως νομίσματα από την Ιεριχώ. Και ποιος είναι αυτός, Κύριε? Και ο Θεός τον υπέδειξε. Ήταν ο γνωστός Άχαρ. Άχαρ ο κλέπτης. Τι έπρεπε να γίνει? Ελιθοβολήθη ο άνθρωπος αυτός. Μη μου πείτε αγριότητες εκ μέρους του Θεού. Μη μου το πείτε αυτό. Εδώ έπρεπε να δοθούν μαθήματα. Και το μάθημα ήταν ότι μερικά πράγματα ανήκουν εις τον Θεόν. Αποκλειστικά ανήκουν εις τον Θεόν. Αγαπητοί μου, ακόμα στην εποχή μας, στον χριστιανικό τώρα χώρο, είναι πασίγνωστο ότι εκείνοι που καταπατούν μοναστηριακά και εκκλησιαστικά χωράφια, εδάφη, τα γνωστά βακούφια, τούρκικη λέξη, που θα πει, τι θα πει βακούφια, θα πει αφιερώματα. Πολλοί άνθρωποι έτσι βρέθηκαν τα μοναστήρια πλούσια και οι ενορίες ακόμη, γιατί υπήρχαν ευλαβείς άνθρωποι που αφιέρωναν το χωράφι τους στο μοναστήρι. Τώρα βέβαια έρχεται η πολιτεία να τα πάρει, και αν δει προκοπή η πολιτεία που τα παίρνει, θα το ξαναπώ, αν δει προκοπή η πολιτεία που τα παίρνει, τι γίνεται? Αυτά όταν καταπατηθούν δεν έχουν ευλογία σε εκείνους οι οποίοι τα καταπάτησαν. Τελείωσε, πάει. Αυτό είναι όλο. Ερωτώ, οι ιερείς των ενοριών, γιατί τις ενορίες έχουν αφιερώσει, έχουμε βακούφια και εκεί, και οι μοναχοί, θα βάλουν τίποτα στην τσέπη τους από τα μοναστηριακά αυτά πράγματα που είναι αφιερωμένα εις τον Κύριον? Όχι, φυσικά. Είναι αφιερωμένα. Μας έλεγε ένας γείτονας εδώ κάπου μια φορά και έναν καιρό, ήταν μια σικιά και τα λοιπά και τα λοιπά. Καλά, λέει, η Παναγία θα φάει σικιά? Εκεί είναι το θέμα. Παίρνεις εκείνο που ανήκει στην Παναγία. Έτσι το θέλει. Γι' αυτό σας έκανα αυτήν την έκθεση, ίσως και σύντομη να είναι, γιατί υπάρχουν κι άλλα πολύ περισσότερα, για να σας πω ότι κάποια πράγματα έχουν μια αποκλειστικότητα. Να φυλάει ο Θεός. Θα γνωρίζετε ότι όταν κόψουμε ένα λουλούδι κάπου την γλάστρα μας και μας έρθει μια σκέψη, αυτό το λουλούδι θα πω ευγνωμοσύνη να το αφιερώσουμε σε ένα βάζο, να το βάλουμε, να το αφιερώσουμε στον Χριστό, να το αφιερώσουμε στην Παναγία. Κάτι που το έχετε κάνει ασφαλώς όλοι σας. Το έχουμε κάνει. Είναι μια έκφραση αφιερώσεως, αλλά και αποκλειστικότητος. Έκοψες ένα τριαντάφυλλο, το βάλες στο βάζο, πρόσεξε, δεν θα το μυρίσεις. Ποιος δεν το ξέρει αυτό? Ποιος δεν το ξέρει? Δεν το μυρίζουμε. Γιατί? Είναι αποκλειστικό αφιέρωμα του Χριστού ή της Παναγίας. Το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, αγαπητοί μου, έχουμε όμως και μια ακόμα αφιέρωση κορυφαία. Κορυφαία, που είναι πέρα και πάνω από όλα αυτά που σας είπα, πέρα και πάνω από το ονάριον και λοιπά και λοιπά. Τι είναι? Είναι το ανθρώπινο σώμα, ο άνθρωπος. Πότε όμως είναι αφιέρωμα του Θεού το ανθρώπινο σώμα? Όταν βαφτίζεται και μυρώνεται. Με το Άγιο Μύρο χρύεται και σφραγίζεται. Αλλά με το βάπτισμά μας είναι δύο μυστήρια, με το βάπτισμά μας, αγαπητοί μου, αφιερώνουμε το σώμα μας και την ψυχή μας, ολόκληρη την ύπαρξή μας την αφιερώνουμε εις τον Άγιον Τριαδικόν Θεόν. Έτσι λοιπόν, σύμβολον αυτής της αφιερώσεως είναι και εκείνα τα λίγα μαλλιά. Ποιος θα το έχει δει όταν βρέθηκε σε μια βάπτιση? Τι να κόψουμε, τι να δώσουμε, το χέρι μας, το δάχτυλό μας? Εκείνα τα λίγα μαλλιά που θα κόψει ο ιερεύς
και τα ρίχνει μέσα στην κολυμβήθρα. Ποιος δεν το έχει δει? Αυτό είναι ένα δείγμα ευγνωμοσύνης για την αφιέρωση που έχουμε εμείς που βαφτιζόμεθα. Το νερό της κολυμβήθρας μαζί με τα μαλλιά θα πάει στο χωνευτήρι. Δεν μας ανοίγει. Δεν μας ανοίγει πια. Συνεπώς, ξέρετε πόσο σοβαρό πράγμα είναι αυτό, ότι το σώμα μας αφιερώθηκε εις τον Άγιον Τριαδικών Θεών. Λέει ο Άγιος Εφραίμος Σύρος: αδελφέ, οι αρχαίοι μόσχους και κρυούς και αμνούς πάντα, πάντες εις θυσίαν προσέφερον το Κυρίο. Εμείς δε το εαυτόν σώμα. Εμείς θα προσφέρουμε θυσία το ίδιο μας το σώμα. Προσυνέγγαμεν αυτό εν πνεύματι Αγίο. Ουκέτι ουκέτιουν μομίσομεν τούτο ή ρυπόσομεν εν της απειγορευμένης. Ποια είναι τα απειγορευμένα? Εκείνα που δεν θέλει ο Θεός. Προπαντός τα σαρκικά αμαρτήματα. Προσέξτε το αυτό πράγμα. Ή να μη ως ιερόσιλη θανάτο παραδοθόμεν, αλλάγιον αυτό και άρτιον τιμήσομεν. Είναι στον Ευεργετινό, στον δεύτερο τόμο, στην 231η σελίδα. Εκεί είναι γραμμένο. Λέει δε και τούτο: εάν αφιέρωσες κάτι, δικό σου ήταν, δικαίωμά σου. Αλλά κάνοντας 5 βήματα πέρα, μετάνιωσες και θέλεις να γυρίσεις να το πάρεις. Δεν μπορείς να το πάρεις, διότι τότε δεν θα είσαι απλός κλέπτης, αλλά θα είσαι ιερόσιλος, επειδή το αφιέρωσες και τώρα πηγαίνεις και το παίρνεις πίσω. Πόσο μάλλον αφού το ίδιο το σώμα μας και από αυτό θα λέγαμε και από μύρια άλλα, αφού το ναός του το Αγίου Πνεύματος είναι η ύπαρξής μας και το σώμα μας, όχι η ψυχή μόνο, μπορούμε να ρίψουμε το σώμα μας στην πορνεία, στην ομοφιλοφιλία, η οποία προοδεύει και αυτή προοδεύει και λοιπά και λοιπά. Δεν μπορείς, αδελφέ μου, ο γάμος μόνο είναι τίμιος, τίποτε άλλο. Όλα τα άλλα δεν τα θέλει ο Θεός. Βέβαια θα μου πείτε, όλα αυτά είναι κάπως δύσκολα. Δύσκολα να τηρήσουμε τις εντολές του Θεού. Είναι όμως αναγκαίον έτσι να γίνει. Και όποτε ο λαός εξέφευγε από αυτή του την αφιέρωση, ο Θεός τον παρέδιδε στα χέρια των εχθρών του, στους Εβραίους, που ήταν ο περιούσιος λαός. Τι λέει ο Απόστολος Παύλος? Παραστήσε, λέει, τα σώματα ημών θυσίαν ζώσαν, λέει τα σώματα, δηλαδή τις ψυχές, αγίαν, ευάρεστον το Θεό, την λογική, πνευματική δηλαδή, λατρείαν ημών. Αν λοιπόν έχουμε φόβο Θεού, αγαπητοί, και προσβλέπουμε στο αληθινό μας συμφέρον, θα πρέπει πάντοτε να μένουμε πιστοί στην αφιέρωσή μας, προπαντός την αφιέρωση της υπάρξεώς μας, σώματος και ψυχής. Τότε μπορούμε να λεγόμαστε αληθινοί αγαπητοί μου χριστιανοί.